Να πάμε στο Wave 50 στο Stable Guys. Και αυτό. Και γενικά θα είμαστε κορίλες. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Και θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε, παιδιά. Μπορεί και να μην το κάνουμε. Προβλήματα αξίζουν. Παιδιά, θέλουμε να σας ρωτήσω κάτι. Τι προτιμάτε εσείς, Stumble Guys ή Fall Guys? Γιατί ένας φίλος, ο Γιώργος έχει φτιάξει μια πίστα στο Fall Guys. Δώστε το δικό για να τη δοκιμάσουν. Άμα θέλετε να δοκιμάσετε την πίστα μου στο Fall Guys, θα πείτε κάτι στα comments ή κάτι και θα το δοκιμάσω. Τέλος πάντων. Ωραία, ήρθαμε στο παιχνίδι και τώρα προσπαθούμε να πάμε εκεί που σας στο στόχο. Επίσης, παιδιά, πριν λίγες μέρες είχε γενέθλια. Στο comment σας παρακαλώ, γράψτε μου ένα χρόνια πολλά. Ναι, και άμα δεν είναι ενεργό επειδή κάτι θα έχω κάνει, κάντε ένα like και subscribe. Αυτό, για μένα. Άμα θα δείτε και άλλα βίντεο με τον Γιώργο, βέβαια έμεινε μόνο 7 μέρες, να το κάνετε στο τέτοιο. Στα comments. Ναι, όντως. Αν θέλετε να ξανάρθω. Και ίσως θα δείξουμε ότι θα κάνουμε και speech. Άμα κάνουμε και speech. Μπορεί να τα κατάμε τα gems μας, ξέρω εγώ, και να σας δείχνουμε speech. Και όχι ακόμα μπορεί να κερδίσουμε και χαρτζηλίκι. Πήγε στους 20-24 δύσκολα είναι. Μπορείς εσύ. Ωραία. Sorry. Παιδιά, τι έκανε ρε? Ναι, έκανα μαλακία, το ξέρω. Παιδιά, για να ξέρετε, άμα οι μαμάδες σας λένε γιατί βγάζουν αυτά τα παιδιά, πείτε τη συντάξη. Εντάξει τώρα. Τέλος πάντων. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Ωραία, παιδιά, και αρχίσαμε. Και μόλις χάσαμε. Εγώ θα σου πω τώρα. Με γουστάρεις. Είμαι αγώγη βέβαια. Για να ξέρετε, γέμισε η καπέλα. Εντάξει. Έλα, κάπως. Και μεγάλη κιόλας. Άσε μας ρε. Λοιπόν, άμα χάσει, παιδιά, πείτε το ότι είναι. Θα είναι. Ωραία, έχουμε ένα challenge. Όποιος χάσει θα είναι ο χειρότερο. Θα είναι ο χειρότερος από τους δυο μας. Δεν ξέρω τι όλα τα παιδιά. Ωραία. Λοιπόν. Ωραία, τώρα παίζω με τον άλλον για άλλη μια φορά και ίσως το καταφέρω. Λοιπόν, παιδιά, να σας πω κάτι. Εσείς έχετε κανένα special mode ή είμαι ο μόνος που έχω μόνο τη χρήση μπανάνα από ένα tournament που ο Γιώργος δεν την έχει? Τι! Την πήρα εγώ. Κλέφταρος. Παιδιά, σε 10 λεπτά τελειώνει το βίντεο για να ξέρετε. Γιατί παιδιά πρέπει να φύγω. Και τώρα πόση ώρα τραβάμε? Τραβάμε 3-4 λεπτά. Λοιπόν, και τέλος πάντων συνεχίζουμε. Ωραία, λοιπόν. 15 άνοιξες. Ναι. Λοιπόν, κάπως θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε. Άμα δεν μπορέσουμε, μην μας πείτε και τίποτα. Και παιδιά, το βίντεο θα ανέβει 12 η ώρα τη μέρα. Όχι παιδιά, θα ανέβει 12 Αυγούστου. Δεν χρειάζεται να πω έτος. 12 Αυγούστου, 10 η ώρα. Καλά. 10 η ώρα το πρωί. Καλά, ό,τι θέλει λέει. Αλλά όπως και να έχει. Ναι. Ξέρω εγώ 12 κάπου εκεί. Ναι, λοιπόν. Πάντως μπορεί να βγει και 1 η ώρα, ό,τι θέλει ο Γιώργος. Άμα δεν κυβάτισε το σταχτοπούτσο. Παιδιά, το ξέρετε. Άνοιξε δρόμο. Ωραία, παραμύθι σταχτοπούτσος.
Γιατί έχασες αγοράκι μου. Δεν θα πάμε ποτέ. Όπως και να έχει. Ωραία, ήρθαμε ξανά. Δεν ξέρεις τον Όουτζι Κώστα. Ναι, τον έχω φίλοι. Λοιπόν, Όχι, δεν κατάλαβες. προσπαθήσουμε. Τον Κώστα Gameplay YT τον έχεις ακουστά. όχι. YouTube έγινε. Ναι, δεν τον έχω. Λοιπόν, Κώστα Gameplay YT. ας παίξουμε. Λοιπόν, Ωπα ρε, ο άλλος πήγε να πεθάνει. Ρε φίλε, θα σου κάνω εγγραφή και από το tablet μου, Ποιος? Έχω ανοίξει. Ποιος? Λοιπόν, Ποιος ακούει? μπορούμε... Ποιος ακούει? Λοιπόν, είμαστε στο Wave 7. Πολύ Πάρα πολύ, παιδιά. Είμαστε... Παιδιά, εσείς τι Wave έχετε φτάσει? Γράψτε κάτω στα σχόλια. Αλλιώς, να γράψετε όσο Wave πήγατε, με likes όμως. Ωραία, άμα... λοιπόν, αυτό που κατάλαβα είναι να πατήσετε like και όσο πιο πολλά likes είναι τόσο πιο πολύ wave. Και άμα φτάσετε πάνω από 100 waves, τότε νικήσατε. Ακούστε λίγο. Νικήσατε το challenge. Για την αλήθεια. Και ναι. Και αλλιώς μετά όλοι που θα πήγατε μου με την κοπέλα. Ναι, έχω μια γκομενίτσα, αλλά εντάξει μωρέ. Το φίλο του λέει. Ωραία, λοιπόν συνεχίζουμε και φτάσαμε στο Wave 23. Και ναι, δεν είμαστε ούτε στο μισό, αλλά τώρα θα φτάσουμε στο μισό Σας του. αρέσει το κανάλι του Γιώργου? Και όπως και να έχει, άμα χάσουμε, τι να σας πω. Ναι, κατέβασε. Έχει κάνει μια πάνω απ' όλα. Παιδιά, τους έχετε τους τάμπλετες γυρίσει. Ο Γιώργος δεν τους ξέρει. Έχουν φτάσει μόνο Wave 35. Το κακό μου τους άντε. Εντάξει, τουλάχιστον δεν είμαστε εμείς αυτοί. Εκτός άμα φτάσουμε εμείς τόσο. Α, ωραία, βάζουμε στοίχημα. Άμα φτάσουμε τώρα Wave 35 και χάσουμε, είμαστε αυτό το πράγμα. Ωραία, παιδιά. Μα είχε πάνω από 1000. Είχε 2.000 παγώνες αυτός που κάνει. Στα μικρές γλύες. Τι. Εντάξει τώρα. Λοιπόν, εμείς συνεχίζουμε και... Ανοίγω. Και όπως και να έχει, ό,τι μπορούμε να κάνουμε, παραδεχτείτε το. Τι χάσεις? Θα χάσω Λοιπόν. αυτόν και για κάποιο λόγο νομίζω ότι θα χάσω τώρα. Το είπα. Πολύ γήτακα. 35 μου στάς. Τι είπες? 35! Είμαστε στα ονικά συγκριτής, παιδιά. Παιδιά, είμαστε στα βγές γκρίς και όντως τώρα δεν χάσαμε επίτηδες. Αλήθεια, παιδιά. Όντως, φυλάμε και στα αυγό. Εγώ φυλάω στα αυγό. Δεν έχασα επίτηδες, αλήθεια. Λίγο περίεργο, αλλά εντάξει, ωραία, πάμε άλλη μία και μετά, ναι, δυστυχώς πρέπει να το κλείσουμε, θα έχουμε και part 2 εξάλλου. Ναι. Και πάμε. Ακούστε, άμα φτάσουμε τώρα 50, το επόμενο θα είναι στα 100. Ναι, άμα φτάσουμε 50. Ναι. Λοιπόν, θα βάλω tryhard skin, sorry, πρέπει. Ωραία. Και ναι. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε λίγο tryhard, εύχομαι βασικά. Καλά, ο άλλος πάει να Τι πάω να κάνω? να κλάσεις. Κάνετε λίγο βαρετό τα βίντεο, Ωραία, ας το κάνουμε καλύτερο.